στο Μπάντεν Μπάντεν. Φανταστικά, υπέροχα. Η πόλη τέλεια, τέλεια. Πόλη της απόψης. Έχουμε έρθει στο Μπάντεν Μπάντεν. Από εδώ θα ξεκινήσουμε προς τον νότο, να διασχίσουμε τον B500, ο οποίος είναι ο δρόμος που διασχίζει το Μέλανα Δρυμό. Είναι ένας απίστευτος δρόμος, επικός, και πάμε να το χαρούμε. Με έκταση που ξεπερνά τα 6.000 χιλιόμετρα, το σκοτεινό δάσος εκτείνεται σε ένα τεράστιο υψίπεδο στις βορειοδυτικές Άλπεις, πολύ κοντά στα σύνορα με την Ελβετία και τη Γαλλία. Όμως τελικά ένα τόσο φωτεινό δάσος, γιατί είναι τόσο σκοτεινό? Σύμφωνα με το θρύλο, το δάσος ονομάζεται σκοτεινό γιατί το φως του ήλιου δεν μπορούσε ποτέ να διαπεράσει τα πανύψηλα δέντρα και να φτάσει στο έδαφος, με αποτέλεσμα τα δασικά μονοπάτια να είναι πάντα μέρα νύχτα βυθισμένα στο απόλυτο σκοτάδι. Ξεκινήσαμε να διασχίσουμε τα 230 χιλιόμετρα του θρυλικού B500 από την κουκλίστικη λουτρόπολη Μπάντεν Μπάντεν ως τα σύνορα της Γερμανίας με την Ελβετία. Ο δρόμος είναι ένα θαύμα της μηχανικής, με φουρκέτες, απότομες κλίσεις και καταπτώσεις που κόβουν την ανάσα. Αποτελεί δημοφιλή προορισμό για τους λάτρες της οδήγησης και τους αναβάτες μοτοσυκλετών που έρχονται για να απολαύσουν την πρόκληση του ελικοειδούς δρόμου και την ομορφιά του τοπίου που τον περιβάλλει. Διασχίζοντας τον B500, είχαμε μια μοναδική ευκαιρία να γνωρίσουμε τον τοπικό πολιτισμό και την κουζίνα της περιοχής. Κατά μήκος της διαδρομής υπάρχουν πολλά εστιατόρια και καφετέριες που σερβίρουν παραδοσιακά πιάτα του Μέλανα Δρυμού, όπως καπνιστό ζαμπόν, πέστροφα και φυσικά το περίφημο κέικ της περιοχής, την τούρτα Black Forest.